Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι Τζόκας και σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys, το Triple Block Dash. Στόχος αυτού του βίντεο είναι τα 10 likes και οι 2 subscribers από αυτό το βίντεο. Πάμε να παίξουμε, περιμένουμε, και ο μεγαλύτερος στόχος είναι οι 100 subscribers πριν ανοίξουν τα σχολεία. Εδώ πέρα μας έκανε disconnect, δεν πειράζει, ξαναπατάμε. Ο μεγάλος στόχος είναι οι 100 subscribers πριν ανοίξουν τα σχολεία. Πιστεύω μπορεί να τα καταφέρουμε αν πατήσετε όλοι subscribe. Όλοι όμως. Βασικά άμα πατήσετε όλοι subscribe θα έχουμε 200. Αυτό είναι το σωστό υποτίθεται, αλλά ο στόχος αυτός είναι για τους 100. Πάμε να παίξουμε. Θέλω να χώσω ένα powerpunch και να κερδίσω κιόλας, να μην χάσω δηλαδή. Πάρα λίγο. Πάμε να δούμε. Τέλεια. Περιμένω να τους χώσω powerpunch τώρα. Αυτός κάνει κόλπο. Ναι, κόλπο κάνει. Λοιπόν, σε αυτόν τώρα θα τον βαρέσουμε. Τέλεια, έχασε. Χάσαμε κι εμείς. Φάγαμε κάρμα. Δεν πειράζει όμως. Πάμε να παίξουμε κι άλλο. Συνεχίζουμε και ποτέ δεν θα σταματήσουμε. Παιδιά, θα ήθελα να σας δείξω ότι είμαι top 3 στο Endless Block Dash ή αλλιώς στο Triple Block Dash. Δεν μ' αρέσει και τόσο το skin στο 1, αλλά μ' αρέσουν πάρα πολύ τα footsteps, και αν είναι να φτάσω level 1 θα το έκανα. Δεν θα χρησιμοποιήσω ποτέ το skin, θα το έπαιρνα για τα 100 gems εννοείται και για τα 120 beast tokens. Και από ό,τι είδατε θα πάρω 90 beast tokens αν βγω στο top 3. Οπότε να περιμένετε ένα μικρό opening με τροχούς. Εδώ πέρα λογικά θα κάνει κόλπο. Τέλεια, του χώσαμε μπουνιά, μην χάσουμε. Τέλεια. Αυτός που κάθεται ακίνητος για να το σπρώξουμε, αλλά χάνουμε εμείς. Του χώσαμε μπουνιά και κάναμε εμείς το κόλπο. Πώς ζήσαμε έτσι. Πάμε να περάσουμε. Όχι. Κουνηθείτε. Όχι βρε παιδιά. Μας σπρώχνουν επίτηδες. Δεν πειράζει. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα. Και λογικά μπορεί να αυτό και το skin. Δεν ξέρω, μετά λέω να αλλάξω skin. Περιμένουμε να φορτώσει ύπιστα. Φορτώνει. Τέλεια. Το βρήκε το Block Dash. Μάλιστα. Πάμε να παίξουμε. 3, 2, 1 και αρχίζει το παιχνίδι. Λοιπόν, θα του χώσω powerpunch. Όχι, δεν πρόλαβα. Από ό,τι είδατε, πρόλαβα στο να ανοίξω τέτοια. Όχ, πού πήγε, εξαφανίστηκε. Κάναμε κόλπο, τέλεια. Λοιπόν, θα χώσω μπουνιά, σκέφτομαι. Σε αυτό το default, δεν ξέρω. Βασικά υπάρχουν πολλά default. Δεν θα το ρισκάρει να ξανακάνω κόλπο γιατί μπορεί και να χάσω. Θα του χώσω μπουνιά εδώ πέρα. Έχασε. Nice, έχασε. Όχι, θα κάνουμε χορό. Τι? Γιατί δεν με ανέβασε ο χορός? Όχι ρε φίλε. Δεν θα πάμε καμιά φορά ημιτελικό? Πάμε ξανά. Και ξέχασα να αλλάξω skin. Δεν πειράζει, θα αλλάξουμε λογικά μετά. Αν το θυμηθώ, πιστεύω θα το θυμηθώ. Ναι, δεν γίνεται να μην το θυμηθώ. Να δούμε. Θα το βρει ποτέ? Νομίζω το βρήκε. Τέλεια, το βρήκε. Πάμε να παίξουμε. Ας ελπίσουμε να μην χάσουμε πάλι με τη μία. Τέλεια. Από ό,τι βλέπετε έχω κάνει έναν συνδυασμό με το Pink Alien και Pink και τις ρόσες τραπές και εγώ. Μην χάσουμε. Δεν χάσα. Πήγε να μας πρόξει αυτός. Πάρε την μπουνιά, χάσε. Τέλεια. Όχι, τον βοηθήσαμε ίσα. Παιδιά, κολλήσαμε. Να μην χάσουμε. Νομίζω χάσαμε. Από ό,τι είδατε πάντα να πηδήξω, αλλά δεν πήδαγε. Δηλαδή κολλάγαμε πάρα πολύ. Λογικά τώρα θα
Καλά το θυμήθηκα. Οπα έχουμε και ένα Fender Quest στην MC. Δεν είναι, οπότε κάνουμε reject. Εδώ απαντάω Fender Quest μόνο τον MC. Άμα έχω κάποιον φίλο που να μην είναι MC, σημαίνει ότι είναι γνωστός μου φίλος. Θα βάλω τον boxer, που όποτε το έβλεπα αυτό το skin πριν πάρω την μπουνιά, πάντα φοβόμουν να μην μου χώσουν μπουνιά. Οπότε τώρα, αντί για να φοβάμαι να μην μου χώσουν μπουνιά, τα φοβούνται αυτοί μην τους χώσουν μπουνιά. Αυτή είναι η στρατηγική μου. Και λογικά αυτό το μάτι είναι το τελευταίο. Πάμε να παίξουμε. Περιμένουμε να μπει. Συγγνώμη παιδιά για τον ήχο. Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε και κάτι. Πάμε να παίξουμε το τελευταίο μάτς. Τέλεια. Μπλόκοντας κανονικό. Θα του χώσω power punch, αλλά δεν τα καταφέραμε, δεν πειράζει. Ούτε στον άλλο το καταφέραμε. Δεν πειράζει. Συγγνώμη παιδιά για τον ήχο. Τι να κάνουμε. Τώρα θα χώσω μπουνιά σε αυτόν. Όχι. Πήγε παιδιά να χάσει. Δεν πειράζει. Όχι. Δεν κολλήσαμε. Δεν μου συμβαίνει αυτό παιδιά. Έχουμε κολλήσει πάρα πολλές φορές. Και μας πήγε δεξιά. Εγώ θέλω να πάμε αριστερά. Δεν πειράζει παιδιά. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε πατήστε like και subscribe. Και bye.